Γεια σας και πάλι. Είμαστε στο 11ο επεισόδιο, στο Part 2 και από το μουσείο μας του Βασίλη Καπενή θα σας παρουσιάσουμε φανέλες Δόξα Δράμα. Της ιστορικής Δόξας Δράμας. Ιστορικότατη και έχουμε μία, δύο και έρχονται και άλλες 4 από πίσω. Κάτσε να χωρέσουμε, γιατί είναι μικρός ο χώρος. Έχουμε 6 φανέλες από Δόξα Δράμα. Παιδιά, Πείτε μου ποιος άλλος έχει 6 φανέλες. Και τι φανέλες τώρα, πάμε στο 87 που φοράει η Κωνσταντίνα τη φανέλα, 1987, πάμε 1992 και έχουμε και 1983. Η Δόξα Δράμα θα πω ότι μέχρι να τις φέρει η Κωνσταντίνα τις φανέλες, ότι είναι μια πολύ ιστορική ομάδα, πολύ αγαπημένη ομάδα. Μεγαλώσαμε όλοι με το μικρόφωνο στα γήπεδα που ακούγαμε στη Δράμα, συνδεόμαστε με Δράμα να δούμε τη Δόξα Δράμας. Πολύ μεγάλη ομάδα για μένα, επαρχιακή και πολύ αγαπημένη και λείπει πραγματικά από τις μεγάλες κατηγορίες η Δόξα. Και είμαι πολύ χαρούμενος που έχουμε αυτές τις φανέλες εδώ και έχω βάλει πολύ. Πραγματικά μεγάλη συλλογή Ναι, τώρα από Δόξα. θέλω πάρα πολύ να μαζεύω Δόξα Δράμα γιατί μου αρέσει πάρα πολύ σαν ομάδα. Μαύρος αετός. Λοιπόν, για να μην σε κουράζω Κωνσταντίνα, μισό λεπτό γιατί είναι και κρεμάστες. Πρώτα απ' όλα θα παρουσιάσουμε τη δικιά σου που φοράς. Ξεκινάμε με αυτή. Ξεκινάμε λοιπόν με τη φανέλα της Κωνσταντίνας, η οποία είναι 86, όχι, είναι 86-87, σεζόν που η Δόξα Δράμας έπαιξε στη Β' Εθνική, με το προπό μπροστά με κόκκινο φλόκο, με το σήμα της Δόξας, το 7 πίσω του ποδοσφαιριστή, πρέπει να είναι του Μάλιου, αν δεν κάνω λάθος. Είναι η φανέλα του Γιώργου του Μάλιου, το νούμερο 7. Μακρύ μανίκι, πολύ ωραία φανέλα, φορέθηκε σε πολύ λίγα παιχνίδια, έτσι, και μαύρο άσπρη ρίγα, είναι η κλασική μαύρο άσπρη φανέλα της Δόξας Δράμας. Με αυτή τη μάθαμε τη Δόξα Δράμα, με αυτή τη φανέλα. Πολύ ωραία φανέλα και η Κωνσταντίνα νομίζω ότι σου πολύ ωραίο φορεματάκι έχω και σήμερα. Θα πάμε σε μια άλλη σεζόν. Θα πάμε 91-92, θα την κρατήσει η Κωνσταντίνα τη φανέλα αυτή, να την εξηγήσω εγώ. Εδώ στη Πολύ χρονολογία σπάνια μου. φανέλα και δύσκολη φανέλα. Φορέθηκε σε ένα παιχνίδι σίγουρα με τον Ελληνικό στην Νίκαια. Το νούμερο 2 μακρύ μανίκι, με το χορηγό μπροστά, με φλόκο Converse φανέλα, μάρκα. Πολύ σπάνια τώρα για την εποχή, είναι μια εξαιρετική φανέλα, είναι η δεύτερη μας φανέλα, το νούμερο 2. Πολύ αγαπημένη και μαύρη φανέλα, τρομερή, έτσι. Πολύ ωραία. Στο τέλος θα σε βάλω να διαλέξεις την καλύτερη, να ξέρεις, έχει το νου σου. Ναι, τις Πρόσεξε κοιτάω τις προσεκτικά, καλά, τις ακουμπάω, προσεκτικά. τις. Και σαν ποιότητα θα μας πεις και σαν εμφάνιση ποιες αρέσει περισσότερο. Ωραία. Έτσι με ωραίο χορηγό μπροστά. Πάμε, αυτή δεν θα πει τελευταία που είναι αγαπημένη μου εμένα. Πάμε στην τρίτη φανέλα. Κωνσταντίνα, δώσε μου θέλει σε παρακαλώ λίγο αυτή και κράτα αυτή, που είναι ιδιαίτερη αυτή που κρατάς, διότι Θα πω εγώ γιατί είναι ιδιαίτερη. Ναι. Για μας είναι ιδιαίτερη γιατί γράφει για το Μουσείο Βασίλης Καπενής, Μουρατίδης Βασίλης. Από ένα θρύλο της Δόξας Δράμας, τον κύριο Βασίλη Μουρατίδη, που με την ευκαιρία θα τον ευχαριστήσω δημόσια για το πολύ μεγάλο δώρο που κάνει για το μουσείο μας. Γιατί για να σου δώσει κάποιος μια τέτοια φανέλα από το σπίτι του είναι πολύ σημαντικό και πολύ τιμητικό για μας. Το 8 βέβαια και με υπογραφή του κύριου Μουρατίδη. Παίκτη θρύλο για τη Δόξα μας. Με το νούμερο 8 για το Μουσείο Βασίλης Καπενής. Φανέλα επίσης 91-92. Φορεμένη σε πάρα πολλά παιχνίδια. Υπάρχει φωτογραφία που την έχει φορέσει και με τον Παναγενικό ο Βασίλης Μουρατίδης στη φανέλα αυτή και με την ΑΕΚ. Πολύ ωραία φανέλα από την Α' Εθνική, έτσι, που η Δόξα έπαιζε στην Α' Εθνική. Τρομερό κοιμήλο κι αυτό. Χαρακτηριστική φανέλα μπροστά πάλι με το χορηγό. Και το νούμερο 8 φλόκωσε, τρομερό έτσι. Λίγο μπροστά να τη δουν λίγο και την υπογραφούν να φαίνεται έτσι. Μπράβο, Κωνσταντίνα. Ωραία. Αυτή είναι λοιπόν η τρίτη μας φανέλα της Δόξας. Τρομερή και αυτή. Θα πάω σε μια πιο πρόσφατη τώρα. Η αλήθεια είναι. Ενός παίκτη, ο οποίος πραγματικά υπήρξε σπουδαίος στο ελληνικό ποδόσφαιρο, όμως θα παράτησε για κάποιο λόγο πολύ σύντομα. Είναι του Παρασκευά του Άτζα. Μεγάλος ποδοσφαιριστής κι αυτός. Ο οποίος λίγο πριν το Euro αποφάσισε να πάει να παίξει Γάμα Εθνική, ενώ ήταν να πάει στο Euro του 2004, είναι γνωστή ιστορία του Παρασκευά του Άτζα. Αποφάσισε για προσωπικούς λόγους να πάει να παίξει στη Δέλτα Εθνική και φόρεσε τη χρονιά εκείνη η Δόξα Δράμα στη φανέλα αυτή εδώ. Τι φανελάρα είναι αυτή. Είναι πολύ όμορφη φανέλα. Δεν είναι ιστορική φανέλα διότι η Δόξα είναι στη Δέλτα Εθνική εδώ. Αλλά παρόλα αυτά νομίζω ότι και όμορφη αυτή η φανέλα είναι. Μακρύ μανίκι και με το όνομα ενός παίκτη με βαρύ όνομα, του Παρασκευά του Άτζα. Μεγάλη καριέρα στον Ολυμπιακό, στην Εθνική Ελλάδα. Έχω καταλήξει ήδη στη φανέλα. Ναι.
Εδώ, κι ας Και μοιάζει είναι... εδώ μεταξύ. Κοίτα πώς μοιάζει με αυτή τη φορά. Κι ας είναι, μ' αρέσει, είναι η Είναι πρώτη τρομερή, φανέλα που τρομερή. βλέπω έτσι Λεκόρ μάρκα εδώ. και πιο πίσω Με βλέπεις. δίχτυ μπροστά. Και αυτή την έβαλε σε κάποιο παιχνίδι στο κύπελο με την ΑΕΚ. Δόξα Δράμας και έπαιξε στο κύπελο. Πάρα πολύ ωραία φανέλα. Ωραία φανέλα, έτσι. Και του Παρασκευά του Άτζα, μεγάλος προσφυγής, μένα- δραμηνός. Φοβερός. Εντάξει, κάτσε γιατί έχουμε. Έχουμε κι άλλες. Περίμενε. Πάμε σε ένα κοιμήλιο το οποίο τώρα εδώ, τι να πεις για αυτή τη φανέλα. Ένας μεγάλος Κύπριος ποδοσφαιριστής που έχει μπορέσει, ο Ανδρέας ο Σταύρου με πολύ μεγάλη συμμετοχή στη Δόξα Δράμας. Κοιτάξτε εδώ φανέλα. Μυρίζει καλτήλα. Α, και 1982. Με τον απίστευτο χορηγό μπροστά Tex Wand, Δόξα Δράμας, Ασίξ Tiger, αγαπημένη από μάρκα. τότε είχαν ασύξε. Με το νούμερο 3 του κ. Σταύρου πίσω. Ένας μεγάλος παίκτης, ένας κολοσσός για τη Δόξα Δράμας, για το ελληνικό ποδόσφαιρο γενικώς. Για μένα, Απίστευτη. μια φανέλα που έψαχνα πάρα πολλά χρόνια. Θα μαύρο βέβαια οπωσδήποτε το φόντο της. Είχε παίξει και με άσπρο αυτή η φανέλα. Τώρα μπήκα σε δίλημα να ξέρεις. Είμαι σε δίλημα γιατί έχω αυτήν εδώ για κορυφαία φανέλα και τη βάζω στο ίδιο ζύγι με τη φανέλα που την πήρα πριν από λίγες ημέρες από το πολύ μεγάλο Κοβορή Παχατουρίδη. Ένα επίσης τρίλο της. Τι να πρωτοπείς τώρα για τόσους. Με Σταύρο για πούμα. τον Παχατουρίδη, για τον Άτζα. Κοιτάξτε εδώ φανέλα, Δόξα Δράμας, με τον ιστορικό χορηγό Τράπεζα Μακεδονίας Θράκης, σεζόν 85-86, φανέλα Αλφα-Εθνικής. Έτσι. Για αριστερή σε τρομερή κατάσταση από το Θοδωρή το Παχατουρίδη. Έτσι, βλέπουμε εδώ. Με το σήμα της Πούμα πάνω και το νούμερο 2 του Θοδωρή του Τώρα Παχατουρίδη όντως πίσω. μπερδεύτηκα. Φανέλα να Γιώργο, πούμε δεν ότι την ξέρω. φορέθηκε σε πάρα πολλά παιχνίδια αυτή η φανέλα. Υπάρχουν φωτογραφίες και βίντεο στο διαδίκτυο με Παναθηναϊκό στο Ολυμπιακό Στάδιο, με ΑΕΚ στη Νέα Φιλαδέλφια, με ΠΑΟΚ, με πολλές ομάδες. Δεν ξέρω, για μένα στο μουσείο μας, από επαρχιακές ομάδες, η Δόξα Δράμας θεωρώ ότι είναι οι πιο ωραίες φανέλες. Οι πιο όμορφες. Είμαι πραγματικά πολύ χαρούμενος. Δεν ξέρω τι να πω. Δεν ξέρω τι να πω κι εγώ, Λοιπόν. να ξέρεις, μπερδευτικά. Η μία είναι καλύτερη από την άλλη. Λίγες φορές. Σαν ονόματα θα πω ότι είναι όλες μία προς μία. Μουρατίδης, Παχατουρίδης, Άτζας, Σταύρο, τι να πεις. Σαν ομορφιά, εγώ θα διαλέξω αυτήν εδώ. Σαν ομορφιά. Και σαν ιστορικότητα, θα διαλέξω την Τέξας. Είναι η πιο ιστορική φανέλα. 1982. Αυτά φανέλα όνειρο, πραγματικά. Τιμούμε την επαρχία, τιμούμε τη Δόξα Δράμας. Μακάρι να βρεθώ κάποια στιγμή στην Κωνσταντίνα να πάμε στην Δράμα, σαν παιχνίδι και να φορέσουμε αυτές τις δύο φανέλες. Θα μας Και εγώ, τελειώσουν, αλλά. και εγώ εύχομαι με τη Έτσι. σειρά μου να ανέβει όσο πιο ψηλά Βέβαια. γίνεται και Βέβαια. να ξαναέρθει στα. Και θα το ξαναπώ γιατί έχουμε μεγαλώσει πλέον. Θυμάμαι μικρόφωνο στα γήπεδα να λένε συνδεόμαστε με δόξα για το παιχνίδι τη δόξα με τον Λεβαδιακό, με τον Παναθηναϊκό, με τον ΠΑΟΚ. Τι να πούμε. Υπέροχα χρόνια Αλφαθνικής που όλα τα μάτια γινόταν στις 3 ώρα το μεσημέρι, χωρίς τηλεοπτική κάλυψη, χωρίς τίποτα. Μόνο Με το ραδιάκι ραδιόφωνο, ναι. και είχαμε την αγωνία. Να πάμε στην Κατερίνη γιατί μπήκε γκολ, να πάμε στη Νέα Σμήνη γιατί μπήκε γκολ, να πάμε στη Λιβαδιά γιατί μπήκε γκολ. Περάσαν τα χρόνια αυτά. Κωνσταντίνα, χαιρετάμε. Χαιρετάμε με πολύ Επεισόδιο 11 όμορφες Part 2 φανέλες. με σπουδαία Δόξα Δράμας. Και στο επόμενο επεισόδιο θα έχουμε άλλο αφιέρωμα σε επαρχιακή ομάδα. Επίσης. Με πολλές φανέλες. Με πολλές φανέλες, ναι. Θα πάμε στον αγαπημένο. Δεν θα το πούμε αμέσως. Όχι, δεν θα το πούμε, θα το αφήσουμε. Λοιπόν, σας χαιρετάμε. Ανανεώνουμε το ραντεβού πολύ σύντομα. Ευχαριστούμε πάρα Ευχαριστούμε πολύ. πολύ.